Γάμο το Αντιχριστός. Πέστα. Γάμο το Αντιχριστό σου και γάμο το μουνί της Παναγίας Λόφιος να πούμε. Κατέβα κάτι γάμο τα σύννεφα και γάμο τον ουρανό πώς. Δεν ξέρω πόσα έχει, τι έχει, πόσες επιπλάδες έχει να πούμε. Και γάμο τα για σκοπότρα. Κατέβα κάτι να τα πούμε όπως πρέπει. Σ' αγαπάω, σε εκτιμάω, σε σέβομαι. Έλα πες τα μημένα να πούμε. Γάμο το Αντιχριστός. Έλα κάτω εδώ πέρα δουλεύουμε. Κάνω μεράνομαι γάμο το Αντιχριστό μου. Ξεστάμε. Άμα να αρχίσεις γάμο την Παναγία σαν μου γάμο το, θα κατεβείς κάτι να μου. Αν τα πούμε όπως πρέπει να μου. Το έχεις φτιάξει το κόλπο να πούμε όπως πρέπει να μου. Ζούρίζεις τα πράγματα να πούμε γάμο το Αντιχριστό μου. Πας από εδώ, πας από εκεί, γάμο το Αντιχριστό μου. Θα κατεβείς κάτω. Σε θέλω τώρα όπως τίποτε να μου. Κατέβα κάτω. Σε παρακαλά ώρες. Γάμου το μουνί της Παναγίας και γάμου την Παναγίας της ένανε. Θα κατεβείς κάτω. Γάμου τα σύννεφα και γάμου τον ουρανό και γάμου τα άστρα ολόκληρα. Και γάμου τις φιδίες. Κατέβα κάτω να γαμίσουν να πούμε. Έλα να μου το πεις να μου γάμου την Παναγίας. Αν έχεις τον κόλλο να πούμε. Λες όλο μαλακίες να μου μαλάκα. Στον στον κόσμο να πούμε και πάνε για ύπνο γάμο την Παναγίας. Έλα κάτι να μου γάμο την Παναγία μου. Να βγάλουμε μια τάξη να πούμε, μια ανασφάλεια να πούμε. Σαν ανθρώπου. Μην είσαι κάτι να πούμε. Θα τα κοιμιάσουμε και θα τα πούμε πώς πρέπει. Μην είσαι μαλάκας να μου τώρα. Έλα κάτι να μου τώρα. Σε φαίνεται τα ουράνια. Ας τα ουράνια γάμου τα ουράνια και γάμου τα ουράνια τόξανα μου. Τα ουράνια τόξανα είναι 5 χρώματα. Κίτρινο, πράσινο, κόκκινο, κίτρινο και μπλε. Γάμο το Αντιχριστός. Έλα κάτι να μας τα πούμε όμως πρέπει να μου. Σαν ανθρώπου. Μας έχεις πρίξει να μου, μας έχεις πει στα χείλη μου. Δεν μπορεί άλλο να πούμε. Είμαι τόσο χρονών, σε αγαπάω, σε εκτιμάω, σε σέβομαι. Γάμο το Αντιχριστός να μου. Άσε με και με ανήσυχο να πούμε, δεν μπορώ να πάω για ύπνο. Το καταλαβαίνεις, πίνω, γάμο το σταυρό σου, πώς θα πιω. Γάμο το Αντιχριστός. Δεν μπορώ να πιω να πούμε.